Καλησπέρα σας, εδώ είμαστε και σήμερα 5η 20 Νοεμβρίου του 2014. Εδώ και λίγες εβδομάδες η εκπομπή Τετράδιο Σοφίας εκπέμπει μέσα από το entropiaradio.gr entropiaradio.gr. Μας ακούτε κάθε Πέμπτη, όπως είπαμε, 7 με 9 το βραδάκι. Στο Τετράδιο Σοφία συναντιούνται με τη δική τους τάξη και αταξία αρώματα, χρώματα, σκέψεις και συναισθήματα, τραγούδια και μουσικές σε μια προσπάθεια να βρουν την αρμονία και όχι μόνο στην άκρη του παραμυθιού, εκεί που σμίγει η αλήθεια με το ψέμα και ιδού το μέγα ζήτημα. Μέγα ζήτημα διότι, όπως καλά και εσείς γνωρίζετε, μπορεί κάποια αλήθεια να μοιάζει με ψέμα. Είναι σύνηθες φαινόμενο και το ψέμα να μοιάζει με αλήθεια και ένα μεγάλο μπέρδεμα στη ζωή μας. Ωστόσο, έχουμε πολλά πράγματα γύρω από την τέχνη, παύλα τέχνες, που μέσα από αυτά, εστιάζοντας το βλέμμα μας κάθε φορά σε συγκεκριμένα πράγματα, να βρίσκουμε το φως μέσα από τα πολλά σκοτάδια. Στη σημερινή εκπομπή θα εστιάσουμε σε μία φράση από ένα δισκάκι που θα σας παρουσιάσουμε στη δεύτερη ώρα της εκπομπής, όπου βρήκα μέσα το εξής πολύ όμορφο και θέλω να μοιραστώ μαζί σας. Στη βάρβαρη εποχή που ζούμε, η μεγαλύτερη επανάσταση είναι να σώσουμε τον ρομαντισμό και την τρυφερότητά μας. Δεν νομίζετε κι εσείς? Τα λόγια είναι του Χρόνι Μίσιου. Σας αφήνω στα χέρια της μουσικής να βρω τα επόμενα λόγια που έχω να μοιραστώ μαζί σας. Μείνετε μαζί μας ως τις 9. Έχουμε πολλά να μοιραστούμε και ενδιαφέροντα και σήμερα. Στο μικρόφωνο και την επιμέλεια της εκπομπής Τετράδιο Σοφίας, στον entropiaradio.gr, είναι η Σοφία Αμπερίδου. Καλή ακρόαση, φίλες και φίλοι. Καλώς ήρθατε με την αγάπη σας και σήμερα. Σήμερα είδα σε μία εφημερίδα το εξής. Μου φάνηκε πολύ όμορφο, δύσκολο βέβαια, αλλά θα σας το διαβάσω. 4 γραμμούλες είναι και γράφει: ο καθένας μας, περπατώντας μες στο πλήθος, με παπούτσια ξεσκισμένα, μαρτυράει την ντροπή που τη χώρα μας μολεύει. Όμως κανένας μας δεν θα μείνει εδώ. Η τελευταία λέξη δεν υπόθηκε ακόμα. Είναι ο όρος του Μπέρτολτ Μπρέχτ για τη λέξη μετανάστες.
και αν δεν το καταλάβατε ακριβώς, να το ξαναδιαβάσω, γιατί και εγώ χρειάστηκε να το διαβάσω 2 και 3 φορές. Λέει λοιπόν ο Μπέρτολτ Μπρέχτ για τον όρο μετανάστες. Ο καθένας μας, περπατώντας μες στο πλήθος, με παπούτσια ξεσκισμένα, μαρτυράει την ντροπή που τη χώρα μας μολεύει. Όμως κανένας μας δεν θα μείνει εδώ. Η τελευταία λέξη δεν υπόθηκε ακόμα. Τα κύματα ησυχάζουν, σαν οι μέρες δεν ξυπνούν, τότε θα έρθουν οι μαύροι κύκνοι μες στα μαλλιά σου να χωθούν, μες στο φίλι σου που κοιμάται, μέσα στο όνειρο σου αυτό, και θα ταράξουν το μυαλό σου, θα φουγκραστείς το μυστικό. Κι εγώ μέσα απ' τον άστρο της φωνές θα δανειστώ το πιο φτωχό τους στίχο. Πάνω σε άλογο τρελό και θα αλλάξω τον καιρό και θα αλλάξω ήχο. Ξέρεις αν υπάρχει η αγάπη, αν ζεις αυτήν τη γη, είναι αυτή που σε πονάει, που θα σε κάνει δυνατή. Βρίσκεται κάτω απ' τις παντούσες, λιωμένη βρωμική κύγρη, να αιωρείται στον αέρα την πιο μικρή μου αναπνοή. Εγώ μέσα απ' τον άστρο της φωνές θα δανειστώ το πιο φτωχό τους στίχο. Θα έρθω πάνω σε άλογο τρελό και θα αλλάξω τον καιρό και θα αλλάξω ήχο. Στο τέλειο των παιδιών πανασιτούνε ελάνα για να κρύψουν τη χαρά στα δέσποτα σκυλιά. Ήρθαν οι Μέλισσες, Φώτης Λαζίδης, Γιάννης Λεκόπουλος, είναι το τραγούδι που ακούμε και σας λέγαμε λίγο πριν. Τι έχεις να πεις για το Ήρθαν οι Μέλισσες? Είναι ένα επίσης τραγούδι αγαπημένο. Γενικά η δουλειά αυτή είναι μια ιδιαίτερη δουλειά και χαίρομαι έτσι που είχα την. Θυμάσαι τον τίτλο του δίσκου? Μέρα πρώτη, μέρα δεύτερη. Μέρα πρώτη, μέρα δεύτερη. Να πω η ενορχήστρωση, δεν ξέρω αν το είχα πει και πριν, είναι του Δημήτρη του Μπαρμπαγάλα, ενός σπουδαίου πιθαρίστα. Και ήταν έτσι ωραία γνωριμία με το Φώτη. Είναι έτσι και αυτός έτσι σεμνός, πολύ σεμνός καλλιτέχνης. Γράφει έτσι ιδιαίτερα. Επιστρέφουμε στο δίσκο Φυγή. Θα ακούσουμε 2-3 τραγούδια όσο προλαβαίνουμε. Θα τα σχολιάσουμε. Θα πέσει να τώρα το τραγούδι «Στη λύθη των Μαρμάρων», η στίχη του Δημήτρη Αναγνωστόπουλου, η ερμηνεία της Μαρίας Φαραντούρη. Θα πρότεινα να ακούσουμε το τραγούδι και κατόπιν να σχολιάσουμε αυτά που μου έλεγες off the record για το πώς εμπνεύστηκε και από πού ο στιχουργός τα λόγια για αυτό το τραγούδι. Να πω, Δημήτρης Αναγνωστόπουλος είναι ένας νέος στιχουργός, πολύ αξιόλογος.
Νέος εννοείς ηλικιακά ή εμφανισιακά? Είναι η πρώτη του εμφάνιση. Η πρώτη του συμμετοχή στη δισκογραφία. Ναι, έχει κάνει νομίζω και άλλες συνεργασίες, απλώς πιο ολοκληρωμένη είναι η συγκεκριμένη δουλειά, η παρουσία πιο ολοκληρωμένη. Θα ακούσουμε το τραγούδι, μην μιλάμε πάνω για να το ακούσουμε όλοι μαζί και μετά θα σχολιάσουμε. Στην ύλη γλυπτά που αιώνες ξαγρυπνάνε, για να κοσμούνε μ' απουσία όλου του κόσμου τα μουσεία, μέσα στη λύθη των μαρμάρων κύριε πελάσεις των βαρβάρων, εδώ κρανίου τόπος χαμένος κάθε κόπος. Τα χρόνια μας σε αγγείλει μια φθήνουσα καμπύλη, μαρμαρωμένη εν υπνώση. Μόνο του γλύπτει το καλέμι, ξέρει το δίκιο να πονέμει, μέσα στη λύθη των μαρμάρων κι οι επέλασεις των βαρβάρων, εδώ κρανίου τόπος χαμένος κάθε κόπος, εδώ κρανίου τόπος χαμένος κάθε κόπος. Νομίζω η Μαρία Φαραντούρη δίνει το δικό της στίγμα και τη δική της χρειά σε ένα τραγούδι, να μην το χαρακτηρίσω επικό, το πω επίκαιρο. Στη λύθη των μαρμάρων. Αξίζει, όπως λέγαμε, να διαβάσουμε και τους στίχους να ακουστούν. Με σφύρα και με σμήλι δεθήκαμε στην ύλη, οι γλυπτά που αιώνες ξαγρυπνάνε, για να κοσμούνε με απουσία όλου του κόσμου τα μουσεία. Μέσα στη λύθη των μαρμάρων και οι απελάσεις των βαρβάρων, εδώ κρανίου τόπος, χαμένος κάθε κόπος. Τα χρόνια μας σε αγγείλει μια φθήνουσα καμπύλη, μαρμαρωμένη εν υπνώση, μόνο του γλύπτει το καλέμι, ξέρει το δίκιο να πονέμει. Πολύ όριμη στίχη. Εξαιρετικός στίχος, ναι, τα λέει όλα. Προχθές είχα μια συζήτηση στο σπίτι. Η μικρή μου κόρη, μαθήτρια τρίτης γυμνασίου, ήρθε όλοι ενθουσιασμένοι, καθώς είχαν πάει τρίμηνη στην Αθήνα, τους είχαν πάει στα γλυπτά της Ακρόπολης κλπ. Και λέει, και η ξεναγός μας είπε το εξής, λέει, και δεν το βρήκα καθόλου σωστό, μαμά. Τι είναι αυτό το πράγμα? Δηλαδή, λέει, οι Άγγλοι δεν μας δίνουν τα μάρμαρα, διότι, λέει, θα υπάρχει δεδικασμένο ότι και τότε θα ζητήσουν, λέει, όλες οι χώρες τα γλυπτά πίσω. Και τι θα μείνουν τα μουσεία της Αγγλίας άδεια? Να, εδώ πάει αυτό που λέει ο στίχος, εδώ κρανίου τόπος, χαμένος κάθε κόπος. Εσύ σε αυτό το δίσκο ήθελες να πεις κάτι για το τραγούδι αυτό? Ήθελα να πω ότι το τραγούδι αυτό, από ό,τι είχε ενημερώσει και ο Δημήτρης ο Αναγνωστόπουλος, είχε γραφτεί πρωτού ένα χρόνο ο στίχος και είχε γραφτεί το τραγούδι αυτό από τον Γιώργο και έχει εμπνευστεί ο Δημήτρης από το Γάλλο γλύπτη τον Ογκίστρο Ντέν, που είναι πολύ γνωστός για το φιλί. Για το γλυπτό, το φιλί, όπου ένα ζευγάρι, άνδρας γυναίκα, είναι εξαιρετικό. Το βλέπουμε συχνά πυκνά αναρτημένο
και στο Facebook, δεν ξέρω τι γίνεται στο Twitter, δεν έχω πολλές σχέσεις και έχω φτιάξει. Ασχολείσαι με Twitter? Είναι πολύ. Δεν έχω λογαριασμό. Πώς θα πας με τους λογαριασμούς αυτούς? Μόνο ένα Facebook. Εγώ δεν έχω. Είμαι με τεχνολογία, αλλά όχι τόσο. Ναι. Οι καλλιτέχνες, ξέρεις, πρέπει να απέχουν λίγο. Πρέπει και να απέχουν και να είναι. Έχεις βρει την ισορροπία? Ναι. Πρέπει να υπάρχει μια ισορροπία, ναι. Υπάρχει ισορροπία ή ανισορροπία? Τι υπάρχει? Σε αυτό το δίσκο λες και εσύ κάποια τραγούδια. Κάποια τραγούδια. Πόσα λες? Και για πες μας, είπες ότι η συνεργασία με τον Γιώργο Καγιαλίκο προέκυψε μέσα από το διαδίκτυο. Ναι, πώς συναντηθήκατε και πού έγινε η ηχογράφηση του δίσκου? Για να μας πεις λίγο αυτά τα στοιχεία του δίσκου. Η ηχογράφηση, συναντηθήκαμε κάποια στιγμή σε μια άλλη παρουσίαση που είχα κάνει στην Αθήνα. Γνωριστήκαμε και από κοντά. Πήγες ως καλεσμένος, τραγουδούσες? Είχα τραγουδήσει σε μια παρουσίαση δίσκου και γνωριστήκαμε εκεί με τον Γιώργο. Κάποια στιγμή μου έστειλε τη Νυχτερινή Σκοπιά, το πρώτο τραγούδι, το οποίο είχε γραφτεί το 1995. Το τραγούδι αυτό είναι βιωματικό. Νυχτερινή Σκοπιά, ποιος το ερμηνεύει? Ο ίδιος? Όχι, τραγουδάω εγώ. Πού είναι αυτό το τραγούδι, το Νυχτερινή Σκοπιά? Είναι στο δίσκο αυτό. Εντάξει, συγγνώμη. Το είχε στείλει. Και προέκυψε, αργότερα το δοκιμάσαμε και προέκυψε αυτή η συνεργασία. Μιλάει για ένα φαντάρο σε Σκοπιά κτλ. Έτσι. Λοιπόν, εδώ κολλάει και το ηλιοβασίλεμα που λέγαμε πριν, θα το βρω να το μεταδώσουμε. Σειρά έχει να ακουστεί ένα τραγούδι που λίγο πριν έπεσε για να το βάλω. Είναι το τραγούδι, το track νούμερο 2, με τίτλο Πανδώρα, ερμηνεύει ο Δώρος Δημοσθένης. Μια γυναίκα λέει 1000 χρόνια σιγοκλαίει και ένας λυγμός ζητάει στα χείλη της να σβήσει. Θέλει σε όλους τους ανθρώπους να μιλήσει, να πει για όλα πως εκείνη μόνο φταίει. Μη κλαις Πανδώρα, δεν φταίς εσύ για όλου του κόσμου τα δεινά. Ήταν μια συγχώρεση δηλαδή. Η δυστυχία και ο πόνος είναι δώρα ακριβά. Μέσα στη θλίψη που ίδια έχει προκαλέσει, ένα καημός την καίει σαν κάρβουνο στο στήθος. Ξέρει καλά πως είναι μόνο ένας μύθος και όμως ζητάει κάποιος να τη συγχωρέσει. Θα ήθελα να ρωτήσω τον Γιώργο Καγιαλίκο πώς του προέκυψε αυτό το πράγμα, να ζητήσει εκ μέρους της Πανδώρας τη συγγνώμη. Η Πανδώρα είναι εκείνη η γυναίκα που είχε το κουτί και είχε όλα τα καλά και κράτησε τελευταία την ελπίδα. Ο γνωστός μύθος. Ας μην το χρονοτριβούμε, να ακούσουμε το τραγούδι από την αρχή. Τραγουδάει Δώρος ο Δημοσθένης, να πούμε, εξαιρετικός συνάδελφος και πολύ ωραίος τραγουδιστής. Χρόνια σιγοκλαίει και ένας λυγμός ζητάει στα χείλη της να σβήσει. Θέλει σε όλους τους ανθρώπους να μιλήσει, να πει για όλα πως εκείνη μόνο φταίει. Μην κλαις Πανδώρα, δε φταίς εσύ για όλου του κόσμου τα δεινά. Η δυστυχία και ο πόνος είναι δώρα, είναι δώρα ακριβά. Με αφορμή το στίχο Γιάννη Λεκόπουλη, η δυστυχία και ο πόνος είναι δώρα ακριβά. Τι έχεις να σχολιάσεις? Είναι για σένα δώρα ακριβά? Και τι σημαίνουν αυτές οι έννοιες για σένα? Είναι δώρα ακριβά, ναι. Είναι μέσα στη ζωή μας, αλλά πιστεύω ότι όταν υπάρχουν αυτά τα δύο, παλεύουμε στη ζωή και γινόμαστε ακόμα καλύτεροι και πιο δυνατοί. Πιο σοφοί ίσως? Ναι, πιο σοφοί. Σοφοί. Έτσι. Θέλει πολύ πόνο για να κατακτήσει τη σοφία, ναι. Ναι, συμφωνώ.
ξέρει καλά πως είναι μόνο ένας μύθος κι όμως ζητάει κάποιος να τη συγχωρέσει. Μην κλαις Πανδώρα, δε φταίς εσύ για όλου του κόσμου τα δεινά, η δυστυχία και ο πόνος είναι δώρα, είναι δώρα, είναι δώρα ακριβά. Λοιπόν, εγώ αφέθηκα λίγο στη μουσική. Είναι για ενδοσκόπηση, ακόμη και για προσωπική κριτική. Πανδώρα μπορεί να είναι ο καθένας από εμάς. Συμφωνώ, ναι. Λέγαμε λίγο πριν, ενώ κατά από τα λόγια μας ακούγεται ένα τραγούδι που ερμηνεύεις εσύ, αυτό που λέγαμε πριν, η νυχτερινή σκοπιά. Σε στίχους του Γιώργου του Καγιαλίκου. Θα το ακούσουμε όμως από την αρχή, αλλά καλό είναι να μιλήσουμε για την ενορχήστρωση των τραγουδιών και για τους στιχουργούς και γενικά για όλο το πακέτο, με επιτραπεί η έκφραση αυτή, που περιλαμβάνει αυτός ο δίσκος με το πολύ όμορφο εξώφυλλο που έχει μια χορεύτρια. Τι είναι? Ναι, είναι έτσι μια αέρινη μορφή γυναικεία. Ναι. Λοιπόν. Να πούμε, το έργο του εξωφύλλου είναι του Κάρολης Ντεκούρα. Είναι πολύ σπουδαίος ζωγράφος. Να πω ότι η ενορχήστρωση είναι του Γιώργου Καγιαλίκου και έχει χρησιμοποιήσει κλασικά όργανα ορχήστρας. Δηλαδή, να πω, στο πιάνο είναι ο Νεοκλής Νεοφυτίδης, έχει παίξει σε κάποια τραγούδια. Ναι. Ο Γιώργος Καγιαλίκους έχει παίξει σε κάποια τραγούδια και ο ίδιος ο Γιώργος δηλαδή. Βιολίνο ο Διονύσης ο Βερβιτσιώτης, κλαρινέτο είναι ο Μαρίνος Γαλατσινός, τρομπέτα ο Γιάννης Καραμπέτσος, γαλλικό κόρνο ο Βαγγέλης Σκούρας και φλάουτο ο Παναγιώτης Δράκος. Ναι. Να πω ότι να πω και τους στιχουργούς είναι ο Δημήτρης Αναγνωστόπουλος, όπως είπαμε, σε 3 τραγούδια. Το ένα είναι μετάφραση του Γιακούμου Τιέρ από τα κορσικανικά, το οποίο υπήρχε σε μια συλλογή, το Λαρέτα Μπιάνκα, το 2006 του Γιακούμου Τιέρ, και το μετέφρασε ο Δημήτρης το τραγούδι Ναυσικά, που το ερμηνεύει η Μαρία Φεραντούρη. Και η Χριστίνα Οικουκέλη, συγγνώμη που διακόπτω, ναι. Η Χριστίνα Οικουκέλη σε ένα τραγούδι στη σιωπή που συμμετέχει στιχουργικά και... Σειρά έχει να ακούσουμε τη δική σου ερμηνεία στη νυχτερινή σκοπιά. Κάτι ξεκίνησε να μας λες λίγο πριν, αλλά συνέχισε να ολοκληρώσεις λίγο αυτή την αναφορά σου στο τραγούδι. Ναι, αυτό είχαμε πει ότι ήταν ένα τραγούδι που είχε γραφτεί το 1995, ναι. Το μικρόφωνο πάλι. Σε κάνω συνεχώς παρατηρήσεις, δεν θέλω να το ακούνε κρατές, ξεφεύγεις μπροστά στο μικρόφωνο. Ναι. Λοιπόν, είχε γραφτεί το 1995, είναι ένα βιωματικό τραγούδι, ήταν φαντάρος ο Γιώργος τότε. Και περιγράφει... θα αγγίξει μάλλον πολύ τους φαντάρους, όσοι έχουν κάνει φαντάρι. Για εμάς τις γυναίκες δεν ξέρω τι μπορεί να πει. Ας διαβάσω μια φορά τους στίχους, γιατί σε αυτή την εκπομπή συνηθίζουμε την ανάγνωση ποίημάτων, την ανάγνωση στίχων. Έχουν άλλη αίσθηση όταν ακούμε κάποια λόγια και διαφορετικά όταν είναι ντυμένα με μουσική και με φωνή. Εδώ, γράφει ο Καγιαλίκος, ο ήλιος βγαίνει από τα σύρματα και χάνεται ξανά πίσω από αυτά. Εδώ στο πουθενά σέρνω τα βήματα και έχω ξεχάσει πράγματα απλά. Πώς έλεγε, σκοπιά και απόψε να φυλάω τα καύσιμα και να έχω ένα τσιγάρο στην τροφιά. Μια εδώ απαγορεύεται το κάπνισμα, φωνάζει ολοχίας δυνατά. Πώς μπορεί να τραγουδηθεί αυτό, δεν ξέρω. Δράτω με της ευκαιρίας να ρωτήσω πόσες πρόβες έκανες για να ηχογραφήσεις τελικά το τραγούδι. Δεν χρειάστηκαν πολλές. Το γράψαμε, νομίζω, 2 φορές. Γράφτηκε μια φορά, το είδαμε, το ξανατραγουδίσα πάλι και πιστεύω ότι δεύτερη φορά, παρόλο που δεν καπνίζω, βγήκε το... Αλλά νομίζω ότι όλοι όσοι έχουν κάνει στρατό, έχουμε περάσει αυτό το... Ξέρεις να πεις δηλαδή ότι δεν καπνίζεις, αλλά τραγούδησες για το τσιγάρο. Ναι, για το τσιγάρο, ναι. Για να ακούσουμε πώς τραγούδησες.
Εδώ ο ήλιος βγαίνει απ' τα σύρματα κι χάνεται ξανά πίσω απ' αυτά. Εδώ στο πουθενά σέρνω τα βήματα και έχω ξεχάσει πράγματα απλά. Σκοπιά κι απόψε να φυλάω τα καύσιμα και να έχω ένα τσιγάρο συντροφιά. Μα εδώ απαγορεύεται το κάπνισμα, φωνάζει ο λοχείας δυνατά. Κι εσύ να είσαι πάντοτε εκεί με την αγάπη σου μισή κι εγώ μέσα στα ρούχα τα χακί σε μια σκοπιά νυχτερινή μισό φεγγάρι να γναντεύω. Κι εσύ να είσαι πάντοτε εκεί με την αγάπη σου μισή κι εγώ μέσα στα ρούχα τα χακί σε μια σκοπιά νυχτερινή μισό φεγγάρι να γναντεύω. Εδώ βουνά πελώρια μας χωρίζουνε, δεν ξέρω αν μας ενώνει ο ουρανός. Οι σκέψεις στο μυαλό μου βασανίζουνε και την καρδιά μου ένας στεναγμός. Σκοπιά κι απόψε να φυλάω τα καύσιμα και να έχω ένα... Λυρικότατο τραγούδι για παλές ακροώσεις που λέει και μια ψυχή, έτσι δεν είναι? Λαϊκό τραγούδι που μπορεί να γίνει και σουξέ με την καλή την έννοια, όχι να τραγουδηθεί κατά κόρον, αλλά εκφράζει πολλά πράγματα, έτσι δεν είναι? Κατά βάση όμως είναι ερωτικό τραγούδι, αλλά εκφράζει τον έρωτα των φαντάρων. Έτσι, τον οποίο τον έχουν περάσει όλοι μας. Όλα εσείς τα αγόρια εκεί έξω. Λοιπόν, είναι το ένα από τα δύο τραγούδια με το οποίο συμμετέχει στο δίσκο «Φυγή» του Καγιαλίκου. Σου έχει δώσει το ομότιτλο τραγούδι να ερμηνεύσεις. Σε στίχους του Δημήτρη Αναγνωστόπουλου που είπαμε και πριν. Πες μας λίγα λόγια για τον Δημήτρη Αναγνωστόπουλο. Είπες ότι είναι η πρώτη του παρουσία δισκογραφική. Ολοκληρωμένη. Έχει κάνει και κάποιες άλλες συνεργασίες, μεμονωμένες νομίζω με την Ευρυδίκη. Και ήταν η πρώτη του ολοκληρωμένη παρουσία δισκογραφικά, πιστεύω. Πες μας λίγο για τη Φυγή, το τραγούδι που ερμηνεύεις, το δεύτερο στο δίσκο. Το πλοίο που σε λίγο αναχωρεί φορτώνει, ακούμπησε σκυφτό στην κουπαστή σαν σε κλωστή κρεμιέσαι εικόνα από χαρτόνι. Φυσάει βοριάς, χαμογελά σε μια φυγή που πουθενά δεν οδηγεί. Θεργεύει το βουητό της μηχανής, δεν σε κρατάει κανείς. Λαμπιόνια τρεμοφέγγουν σαν κεριά, βραδιάζει, σε λίγο θα χαθείς από τη στεριά, κάπου μακριά, εκεί που ορίζοντας αδειάζει. Φοβερές εικόνες. Όταν το είχα ακούσει αυτό το τραγούδι, το διάβασα δηλαδή. Έχει φοβερές εικόνες μέσα από τον τρόπο που περιγράφει ο Δημήτρης. Δηλαδή, σαν να το ζεις και έχει τύχει δηλαδή και σε μένα, ας πούμε, να είμαι σε ένα καράβι, να σκέφτομαι κάτι και να χάνω κάποια αγαπημένη, κάποιον φίλο. Λίγο αόριστες δεν είναι αυτές οι εικόνες, έτσι παραπέμπουν σε ένα μινιμαλιστικό τοπίο, ας πούμε, και λίγο πριν λέγαμε για αυτό το θέμα του μινιμαλισμού σε σχέση με το δίσκο. Πώς ακριβώς το ανέφερες, για πες το και στον αέρα? Γενικά είναι μινιμαλιστική, πιστεύω. Όλοι
η ενορχήστρωση του δίσκου, δηλαδή χρησιμοποιεί... Θα το λέγαμε πιο απλά λιτή. Λιτή, αυτό. Λιτή. Και μου αρέσει αυτό να σου πω, γιατί ταιριάζει στη συγκεκριμένη δουλειά. Εμένα μου αρέσει ο τρόπος που χρησιμοποιεί ο Γιώργος τα όργανα. Δηλαδή, έχει κάτι και ξεχωρίζει φυσικά και η ταυτότητα του συνθέτη και του ενορχιστρωτή. Ο τρόπος που παρουσιάζει Υπάρχει κάποιο πρόγραμμα να εμφανιστείτε κάπου μαζί, να έρθει στη Θεσσαλονίκη, για παράδειγμα? Στα σχέδια είναι μια παρουσίαση ζωντανή του δίσκου στην Αθήνα, σε κάποιο χώρο. Πότε προγραμματίστηκε? Ακόμα δεν έχουμε σίγουρη ημερομηνία. Έχουμε συζητήσει έτσι κάποια πράγματα, κάποια ημερομηνία, αλλά δεν έχει οριστικοποιηθεί. Θα είναι όλοι οι συντελεστές του δίσκου και θα παιχτούν τα τραγούδια με τα όργανα που υπάρχουν ήδη στο. Εννοείται πως θα είσαι και εσύ εκεί για Θεσσαλονίκη, προβλέπετε κάτι? Ναι, θα είμαι και εγώ εκεί. Ναι. Για Θεσσαλονίκη. Είπαμε να το παρουσιάσουμε κάποια στιγμή. Εγώ ενεργοποιώ το Γιώργο να κάνουμε κάτι και εδώ. Δηλαδή θα είναι κάτι πολύ ωραίο να γίνει και στην Θεσσαλονίκη μια παρουσίαση αντίστοιχη. Να ακούσουμε το τραγούδι, να το αφήσω να ακουστεί από την αρχή, η φυγή, και να πάμε σιγά σιγά να ολοκληρώσουμε αυτή την παρουσία σου στο Εντροπία. Να πω, το φυγή είχε βγει πιο πριν, πρωτού κυκλοφορήσει στο διαδίκτυο, πρωτού κυκλοφορήσει το CD και αγαπήθηκε πολύ από τον κόσμο. Δηλαδή, το αγκάλιασε ο κόσμος. Ναι, το αγκάλιασε ο κόσμος. Ναι. Και χαίρομαι πολύ γι' αυτό, γιατί είναι και για τον Δημήτρη, ας πούμε, και για τον Γιώργο, δηλαδή το κάναμε έτσι με πολύ αγάπη για και αυτό το τραγούδι και χαίρομαι που ο κόσμος το αγάπησε. Και γενικά ακούω ότι αρχίζει και αγκαλιάζει όλα τα τραγούδια του συγκεκριμένου δίσκου. Δηλαδή ακούω έτσι πολύ καλά λόγια και χαίρομαι που συμμετέχω. Γίνει τιμή μου και χαρά που συνεργάζομαι με τον Γιώργο και συνεργάζομαι με τον Δημήτρη και μακάρι να κάνουμε έτσι και άλλα πράγματα στο μέλλον. Ναι. Ωραία. Ακούμε το τραγούδι «Φύγη». Το πλοίο που σε λίγο αναχωρεί φορτώνει, ακούμπησε σκυφτό στην κουπαστή σαν σε κλωστή. Κρεμιέσαι εικόνα από χαρτόνι. Φυσάει βοριάς, χαμογελάς σε μια φυγή που πουθενά δεν οδηγεί. Θεριεύει το βουητό της μηχανής, δε σε κρατάει κανείς. Λαμπιόνια τρεμοφέγγουν σαν κεριά, βραδιάζει. Προσπαθώντας να κλέψουμε χρόνο και να πούμε περισσότερα πράγματα, ενώ θα έχουμε την ευκαιρία να ακούσουμε ξανά και ξανά τα τραγούδια εδώ στο entropiaradio.gr και στο τετράδιο Σοφίας με τη Σοφία Μπερίδου. Έχουμε τον Γιάννη Λεκόπουλο εδώ απέναντι, οπότε πρέπει να πούμε λίγα παραπάνω πράγματα για την κυκλοφορία αυτού του δίσκου. Πόσο καιρό έχει που κυκλοφόρησε, Γιάννη? Έχει περίπου 2 εβδομάδες. Φρέσκια δουλειά. Στη Θεσσαλονίκη το βρίσκει κανείς στο βιβλιοπωλείο Ιαννού σε πολύ προστή τιμή. Στην Αθήνα στον Ιαννό, στο Stereo Disc και σε αργότερα. Ναι, όποιος θέλει να το παραγγείλει δηλαδή μπορεί να πάει σε οποιοδήποτε δισκοπωλείο. Να πούμε ότι κυκλοφορεί από την εταιρεία Μετρονόμος. Είναι πολύ σημαντικό να αναφέρουμε αυτές τις προσπάθειες, να ενθαρρύνουμε όλους εσάς. Είναι ένα CD μια δουλειά που αξίζει να την έχετε στην δισκοθήκη σας. Και προλαβαίνουμε να ακούσουμε ίσα ίσα 2 τραγούδια ακόμη. Να ολοκληρώσουμε σιγά σιγά.
Ακούμε τώρα το τραγούδι που έχει μελοποιηθεί σε ποίηση του Νικηφόρου Βρετάκου, «Το βάθος του κόσμου». Δεν με κατάλαβες, όλη τη νύχτα ήμουν απλά σου. Προσπαθούσα να κλείσω τα παράθυρα, πάλευα όλη τη νύχτα, ο αγέρας επέμενε. Άπλωσα τότε τις παλάμες μου πάνω σου, σαν 2 φύλλα ουρανού, και σε σκέπασα. Έπειτα βγήκα στον εξώστη και κοίταζα δίχως χέρια τον κόσμο. Αυτά μόνο ο Βρετάκος τα γράφει, ένας ποιητής πολύ αγαπημένος. Η σχέση σου με την ποίηση νομίζω είναι καλή, Στάθηκες τυχερός γιατί έχεις ερμηνεύσει τραγούδια πολλά που είναι σε στίχους. Παλιότερα είχα ερμηνεύσει Κωνσταντίνο Καβάφη, το Επίγα. Το ακούσαμε πιο πριν. Το ακούσα Τρυπολίτη, τον θεωρώ και ποιητή φυσικά. Το Λιβελόγραμμα, το οποίο το έχω στο πρόγραμμα το ακούσουμε, αλλά δεν προλαβαίνουμε μάλλον, γιατί είναι μεγάλο και θέλει άλλου είδους ακούσματα. Είμαστε τώρα στα λυρικά, είναι παρά 10, ακούσουμε λίγο το τραγούδι για να δώσουμε λίγο παραπάνω χρόνο στο τελευταίο άκουσμα του δίσκου και της εκπομπής και να το προλογίσουμε λίγο. Δώρος Δημοσθένου στην ερμηνεία επίσης πάλι. Άπλωσα τότε τις παλάμες μου πάνω σου, σαν 2 φύλλα ουρανού. Άπλωσα τότε τις παλάμες μου πάνω σου, σαν 2 φύλλα ουρανού, και σε σκέπασα. Όση ώρα εσείς ακούτε το τραγούδι, εδώ ο Γιάννης μου εξηγεί τη χρήση των οργάνων που έχει χρησιμοποιήσει στην ενορχήστρωση, που έχουν χρησιμοποιηθεί στην ενορχήστρωση. Για παράδειγμα, μου έλεγε ότι το φλάουτο μπαίνει στα σημεία που ακούγεται κάποιος αέρας. Για παράδειγμα, συμβολίζει τον αγέρα, ναι. Είναι πολύ μελετημένη δουλειά και αυτό είναι. Σε βάζει πιο πολύ στο κλίμα μέσα στο τραγούδι και δίνει άλλη έτσι. Στο πρώτο άκουσμα του δίσκου σου μένει μια λυρικότητα, μια ενδοσκόπηση εσωτερική. Μετά αρχίζεις και ανακαλύπτεις όλα όσα υπάρχουν στο δίσκο και τα ανακαλύπτεις σιγά σιγά, όπως εδώ μιλούμε και λέμε για το τελευταίο track του τραγουδιού με τον τίτλο «Αυτή η μουσική», σε στίχους και ερμηνεία του Γιώργου Καγιαλικού. Να δω να πέσει αυτό. Τι έχουμε βάλει, ναι, αυτό έχω για τελευταίο κομμάτι. Και διαβάζουμε ότι είναι εμπνευσμένο από το μυθιστόρημα του Ηλία Βενέζη, το νούμερο 31328. Για όσους γνωρίζουν πρόσωπα και πράγματα, έτσι. Δεν έχω παρά να ευχαριστήσω τον Γιάννη Λεκόπουλο που ήταν σήμερα μαζί μας, έτσι. Εγώ σε ευχαριστώ, Σοφία, να είσαι καλά, και χαιρόμαστε που να μας καλείς έτσι και να παρουσιάζουμε δουλειές που αγαπάμε πραγματικά. Αλίμονο στην εκπομπή πάντα παρουσιάζουμε δουλειές οι οποίες θέλουν τη στήριξή μας, τη στήριξη όλων μας, για να μπορέσουμε να έχουμε κι εμείς ένα βήμα, να ελπίζουμε, για να έχουμε μια παρηγοριά, μια παραμυθία, βρε αδερφέ, για να προχωρούμε παρακάτω, γιατί η τέχνη σε αυτούς τους βάρβαρους καιρούς είναι η μόνη μας αντίσταση. Και να πω ότι, συγγνώμη που διακόπτω, είναι πολύ λίγη παραγωγή που στηρίζουν καλές δουλειές. Δυστυχώς το ραδιόφωνο είναι μεγάλο θέμα τώρα, να ανοίξω και ζητάω συγγνώμη. Είναι πολύ λίγη παραγωγή που στηρίζουν τις καλές δουλειές. Είναι αυτό που διάβαζα πριν, ενώ εσείς δεν ακούγατε, οι ακροατές γνωρίζουν, για το θέμα της εμπορικότητας, του ψεύτικου χαμόγελου. Είναι η ηλεκτρονική, είναι η εποχή των ηλεκτρονικών μέσων, αλλά τα ηλεκτρονικά μέσα, αδέρφια, τα χειρίζονται ψυχές, τα χειρίζονται άνθρωποι. Ακούμε από την αρχή το τραγούδι, έχει και μια διάρκεια περίπου πόσων λεπτών, 5 λεπτά. Προλαβαίνουμε να τα ακούσουμε και μετά να αποχαιρετήσουμε τους ακροατές για σήμερα. Χέρια του κρατούσε ένα βιολί, αργά μέσα στη σκόνη προχωρούσε. Η Σμύρνη ήταν πίσω του, μπροστά του η Ανατολή. Στον κόσμο του το πλέον δε χωρούσε. Του είπαν οι
σταθεί, να παίξει μουσική για να γελάσουν. Στη Σμύρνη όσους σε διώχναν για την Ανατολή, τους τέλειωναν τα δάκρυα πριν να φτάσουν. Αυτή η μουσική του κόσμου όλο το δάκρυ που σκέπασε σαν θάλασσα τη γη και άφησε μονάχα δυο πέτρες σε μια άκρη, να γίνει ο κόσμος πάλι απ' την αρχή. Να γίνει ο κόσμος πάλι απ' την αρχή. Την άχτηκαν οι νότες σαν κραυγή και όλοι τον κοιτάζαν ξαφνιασμένοι. Τη Σμύρνη όσοι άφηναν για την Ανατολή, από όλους και για πάντα ξεχασμένοι. Αυτή η μουσική του κόσμου όλο το δάκρυ που σκέπασε σαν θάλασσα τη γη και άφησε μονάχα δυο πέτρες σε μια άκρη, να γίνει ο κόσμος πάλι απ' την αρχή. Να γίνει ο κόσμος πάλι απ' την αρχή. Ανοίγει η πόρτα, με υποδέχεται ένας κύριος με χαμογελαστά μάτια και πλούσια ακατάστατα μαλλιά. Ύστερα από λίγο ακούμε μαζί τα τραγούδια μου και σκέφτομαι πως μόλις έζησα τη σημαντικότερη στιγμή της μουσικής μου διαδρομής. Αφιερωμένο στον Νίκο Κυπουργό που μου άνοιξε την πόρτα, γράφει ο Γιώργος Καγιαλίκος στο πιστόφυλλο του εσωτερικού μπούκλε του δίσκου. Πολύ συγκινητικό και το τραγούδι που ακούσαμε και τα λόγια συμβολικά. Αυτή η μουσική του κόσμου, όλο το δάκρυ που σκέπασε σαν θάλασσα τη γη και άφησε μονάχα δύο πέτρες σε μια άκρη, να γίνει ο κόσμος πάλι από την αρχή. Στην αρχή είμαστε, κάθε φορά που τελειώνει κάτι, κάθε τέλος κρύβει μια ωραία αρχή και εδώ είμαστε ακόμα στην αρχή. Ακούμε τις ευχές σου. Κάνε μια ευχή, έτσι ξεκίνησε η εκπομπή. Εύχομαι πάντα επιτυχίες, να τα εκατοστήσετε και να... Τι ακριβώς να εκατοστήσουμε τα χρόνια της παρουσίας του Εντροπία εδώ και το καλό ελληνικό τραγούδι που περασπίζεστε. Να σε καλά Γιάννη, ευχαριστούμε πάρα πολύ τον Γιάννη Λεκόπουλο που ήταν σήμερα στο entropiaradio.gr και στο Τετράδιο Σοφίας.
Ευχαριστώ και εγώ πάρα πολύ. Εύχομαι καλή πορεία στο δίσκο, πολλές ευχές, πολλά τραγούδια, έτσι λυρικά, με όμορφους στίχους, όμορφα λόγια, για να ανασένουμε μέσα σε αυτούς τους δύσκολους καιρούς, τους βάρβαρους. Το έχουμε ανάγκη. Αυτό έχουμε ανάγκη, τρυφερότητα. Τι επέμεινε να πούμε για το δίσκο? Τους τραγουδιστές: Μαρία Φαραντούρη, Δώρος Δημοσθένους, Γιάννης Λεκόπουλος, Λίλιαν Τσατσαρώνη. Στο δίσκο φυγή του Γιάννη Καγελίκου, τα είπαμε πολλές φορές. Ακούμε το ορχιστρικό και με αυτό κλείνουμε. Θα πέσει σε λίγο το σήμα της εκπομπής. Θα είμαστε ξανά μαζί, φίλες και φίλοι, εδώ την επόμενη Πέμπτη 7 με 9. Να ευχαριστήσω όλους από βάθος καρδιάς για την ακρόαση, για τα σχόλια. Φιλιά σε όλους σας, φιλιά σε όλους όσους και όσοι και όσες ήσασταν συντονισμένοι. Καλή εντάμωση να έχουμε. Φιλιά πολλά σε όλους. Γεια και χαρά.